ακούω, ξαναγράνε πίσω το περμένει. Δεν κάνεις καπουλάκι τώρα. Θα πες. Ισορρόπησα το ρεγιωτά. Δεν τι γίνεται. Της πουτάνας. Έλα, έχει άλλο λίγο. Τραβάς. Ναι. Και βέβαια τώρα όλα μέσα. Τραβάς καλά, Κουφούλ. Πανοραμικό πλάνο. Και μπουν όλα μέσα. Ναι, ναι. Δεν σε τσίπησε καμία. Εάν δεν ήταν κοπανισμένο με λύση, αν δεν ήταν διαθεσμός και επιθυρούσα να το κάνω εγώ στη δική ψελή, με είχαν γαμίσει μέλισσες. Αυτές τώρα οι μέλισσες έχουν στην κοιλιά τους φαΐ και δεν μπορούν να αναγκώσουν. Κομπλέ. Εντάξει, για μένα μην τι πειράζει, τι να ξαναφύγουν, ναι. Όχι, απλά και την άλλη φοβάμαι μην είναι βασίλισσα πάνω, με βασίλισσα θα γυρίσουν. Δεν ξεχωρίζει. Γιάννη. Δεν βλέπεις εδώ, θα ξαναφτιάχνουν και ρίχνουν πάνω στα φύλλα. Ακόμα έχει πάνω. Σκούδατος με το χέρι, ρε. Ή με κάνα τέτοιο. Έχει κολλήσει ακόμα. Δεν πήρα μια βούρτσα πλάκα, σου δες. Μην τραυματίζει το βασίλισσα, τέλος πάντων. Μπήκαν οι περισσότερες πάνω μέσα όμως, Δεν μπαίνουνε. Μπήκανε, ρε, κοίτα πάνω. Πάνω είναι, δεν έχουν μπει μέσα. Δεν ήταν, είσαι καλά, οι περισσότερες έχουν μπει μέσα τώρα, ρε. Αφού ήταν μπούγι ολόκληρο. Κομπλέ. Θα σου πέσει. Μπορεί να σε κρατήσει λίγο. Πίνει. Καλό. Ένα έτσι κάνει, ρε. Δεν κόλλει να σου. Πήγαινε ρε. Να πας Εγώ εσύ. έχω παιδάκια. Κι εγώ έχω. Άρε, ούτε το τελέκο δεν φτάνει τερεκά.